περιβάλλον. Στην πρώτη κατηγορία περιλαμβάνονται σχέδια τα οποία θα εξυγχρονίσουν την εκμετάλλευση, θα αγοράσουν εξοπλισμό αν πρόκειται περί κτηνοτροφικές μονάδες ή θα κάνουμε μια νέα καλλιέργεια με φυτά μεγάλης διάρκειας όταν πρόκειται για δεντρώδεις καλλιέργειες. Όσον αφορά την προστασία του περιβάλλοντος, τα μέτρα τα οποία μπορούν να συμπεριληφθούν είναι πρώτον να αλλάξουμε το αρδευτικό δίκτυο ώστε να προστατεύσουμε το περιβάλλον από τα νερά και το δεύτερο να αντικαταστήσουμε τα ορυκτά καύσιμα από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Αυτή δηλαδή είναι η στόχη, το σχέδιο βελτίωσης. Τα ποσά τα οποία μπορούν να καλυφθούν ως ενίσχυση είναι από 5.000 ευρώ έως 500.000 ευρώ. Και 500.000 ευρώ καταλαβαίνετε ότι είναι μεγάλα έργα τα οποία έχουν σχέση με μονάδες παραγωγής βιομάζας, με μεγάλες κτηνοτροφικές μονάδες, με καυτοποιημένες δηλαδή μονάδες που νομίζω ότι στην περιοχή μας είναι πολύ λίγοι ενδιαφερόμενοι. Τα μικρά σχέδια βελτίωσης τα οποία έχουν σχέση με κτηνοτρόφους και με παραγωγούς που θέλουν να αποκτήσουν ένα συμπληρωματικό εισόδημα καλλιεργώντας μια δεντρώδη καλλιέργεια θα είναι όσο το δυνατόν λιγότερο προσβάσιμα, διότι οι προϋποθέσεις οι οποίες θα θέτουν και μετά είναι δύσκολες να επιτευχθούν. Επειδή δεν θέλω να ταλανίσω εσάς με τέτοιου είδους λεπτομέρειες για τα σχέδια βελτίωσης, σας είπα ότι όσοι θα ενδιαφερθούν, το πρόγραμμα θα ανοίξει αρχές του Μάρτη, όσοι θα είναι ενδιαφερόμενοι να ενταχθούν σε τέτοιου είδους σχέδια βελτίωσης, η Ένωση θα έχει ειδικά εξειδικευμένο προσωπικό, θα έχει ειδικά γραφείο μελετών το οποίο θα αναλάβει να διεκπαιρεώσει αυτή τη διαδικασία, να σας εξηγήσουν ποιες και με ποιες προϋποθέσεις μπορείτε να μπείτε, γιατί όσοι έχετε ασχοληθεί με σχέδια βελτίωσης ξέρετε ότι είναι μια διαδικασία επίπονη. Πρέπει να γίνει η αίτηση, να εγκριθεί, να υπάρχει προσχέδιο, να υπάρχει μελέτη. Ξεκινάει η χρηματοδότηση μετά από 12 μήνες από την κατάθεση της αίτησης και την έγκρισή της. Υπάρχει προαπαιτούμενη προϋπόθεση να υπάρχει η ίδια συμμετοχή του παραγωγού. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι είναι ένα μέτρο το οποίο θα μας δώσει τη δυνατότητα να έχουμε προσβάσιμα σε χρήματα τα οποία κάνουμε, αλλά δεν είναι για όλους τους παραγωγούς. Άρα λοιπόν στον πρώτο άξονα περιγράψαμε τα 3 μέτρα. Τα 2 είναι τα ουσιαστικά, το πρώτο δηλαδή που είναι το επιχειρηματικό σχέδιο στο οποίο η πλειοψηφία των αγροτών έχει προσβασιμότητα. Η πρόορη ταξιοδότηση έχει το ρίσκο, ενδιαφέρει λίγο κόσμο. Και το τρίτο που είναι τα σχέδια βελτίωσης, σας είπα ποιες είναι οι ιδιαιτερότητες και τι πρέπει να κάνουμε. Όσον αφορά τώρα τον δεύτερο άξονα που έχει σχέση με την προστασία του περιβάλλοντος. Τι μέτρα συμπεριλαμβάνονται σε αυτό. Αυτό το πακέτο αφορά 130 εκατομμύρια ευρώ και περιλαμβάνονται τα εξής μέτρα. Πρώτον, σε παραγωγούς που έχουν φύγει από την καπνοκαλλιέργεια και αυτοί έχουν αντικαταστήσει την καπνοκαλλιέργεια με ποτιστικές καλλιέργειες. Αραβόστο, βαμβάκι και μυδική. Εδώ θα είναι πολύ λίγα τα παραδείγματα, σε άλλες περιοχές της Νότιας Ελλάδας είναι περισσότερα. Σε αυτούς δίνεται η δυνατότητα ο παραγωγός να μετατρέψει την ποτιστική καλλιέργεια σε ξηρική, αυτό λέγεται ανυψισφορά, και να πάρει κάποια επιδότηση. Μπορεί να τη μετατρέψει όταν καλλιεργεί αραβόσιτο το 80%, δηλαδή αν καλλιεργεί 100 στρέμματα ποτιστικά, να κάνει τα 80 ξηρικά. Αν καλλιεργεί μυδική το 70% και αν καλλιεργεί βαμβάκι το 65%. Η επιδότηση που μπορεί να πάρει αυτός ο παραγωγός σε βάθος πενταετίας είναι κάθε χρόνο 600 ευρώ το εκτάριο, δηλαδή 60 ευρώ το στρέμμα. Αυτό λοιπόν αφορά παραγωγούς οι οποίοι έχουν εγκαταλείψει την καπνοκαλλιέργεια και ασχολούνται με αυτές τις συγκεκριμένες 3 ποτιστικές καλλιέργειες. Αραβόσιτο, βαμβάκι και μυδική. Αν κάποιος παραγωγός θέλει να ενταχθεί σε αυτό το μέτρο, θα πρέπει στη δήλωση του 2011 να δηλώσει ποτιστικά τα χωράφια τα οποία καλλιεργούσε καπνό, είτε αραβόσιτο, είτε μυδική, είτε βαμβάκι, και τον επόμενο χρόνο να τα μετατρέψει ξηρικά, ώστε να μπορέσει να μπει σε αυτό το συγκεκριμένο μέτρο, το οποίο σας είπα είναι ένα πακέτο 130 εκατομμυρίων ευρώ. Το δεύτερο μέτρο που έχει σχέση με την προστασία του περιβάλλοντος είναι η ολοκληρωμένη διαχείριση του καπνού. Και αυτό το μέτρο αφορά όλους σας. Αφορά τους ενεργούς καπνοπαραγωγούς. Δηλαδή, σήμερα ξέρετε ότι όλοι κάνουμε ολοκληρωμένη διαχείριση. Την κάνουμε όμως στα χαρτιά. Δεν έχει καμία σχέση με την ολοκληρωμένη διαχείριση αγροδίου, όπως λέγεται επιστημονικά. Καμία σχέση. Ο παραγωγός λοιπόν, ο οποίος θέλει να ενταχθεί σε αυτό το συγκεκριμένο μέτρο, θα πρέπει να δεσμευτεί πρώτον
ότι θα κάνει συγκεκριμένη ανεψισφορά τουλάχιστον 20% στα επιλέξιμα χωράφια που δηλώνει. Δηλαδή, αν δηλώνει 100 στρέμματα, τα 20 κάθε χρόνο θα τα κάνει χωρί ρήπανση. Οπότε, σε μια πενταετία να τα αλλάξει όλα. Το δεύτερο, ότι πρέπει να αφήνει τουλάχιστον 5% της επιλέξιμης γης που είχε ακαλλιέργητη, γύρω-γύρω. Και το τρίτο, ότι πρέπει να επανέλθει πάλι στη χειρονακτική εργασία αφαίρεση των ζυζανίων. Είναι τρεις προϋποθέσεις που θα αναλάβει ως υποχρέωση ο παραγωγός όταν θα ενταχθεί σε αυτό το μέτρο. Τι θα πάρει? Θα πάρει 932 ευρώ το εκτάριο, δηλαδή 93 ευρώ το στρέμμα, αφαιρεμένο φυσικά των εξόδων που θα κάνει για την ολοκληρωμένη διαχείριση. Είναι λοιπόν ένα μέτρο στο οποίο έχουμε πρόσβαση όσοι παραγωγοί συνεχίζουν να καλλιεργούν καπνό. Δηλαδή από τα μέχρι τώρα αναφερόμενα μέτρα, θέλω να δώσετε προσοχή στο πρώτο που μπορείτε να μπείτε, στο επιχειρηματικό σχέδιο μέτρο 1.4.4 και σε αυτό που έχει σχέση με την ολοκληρωμένη διαχείριση. Το τρίτο μέτρο που αναφέρεται σε αυτόν τον άξονα προστασίας του περιβάλλοντος έχει σχέση με την υποχρεωτική δάσωση. Είναι ένα μέτρο το οποίο αφορά 6.500 στρέμματα σε όλη τη χώρα, ειδικά δηλαδή στις καπνοπαραγωγικές περιοχές. Όσοι παραγωγοί θέλουν να αντικαταστήσουν το καπνοχώραφο με μια συγκεκριμένη δάσωση και με συγκεκριμένα δέντρα τα οποία θα προτείνει το οικείο δασαρχείο του νομού. Σε αυτό το μέτρο μπαίνουν παραγωγοί οι οποίοι θα έχουν και μια επιδότηση της τάξης του 70%. Το 30% θα είναι η ίδια συμμετοχή. Είναι όμως πολύ περιορισμένος ο αριθμός των στρεμμάτων που δεν πιστεύω ότι μπορούμε να προλάβουμε να πούμε εμείς, γιατί η περιοχή μας εδώ δεν ενδείκνυται, μιλάμε για τις ορεινές και ημιορεινές περιοχές. Τα τρία λοιπόν αυτά μέτρα, όπως τα ανέφερα πριν, η αλλαγή των ποτιστικών σε ξηρικές, η ολοκληρωμένη διαχείριση και η υποχρεωτική δάσωση, είναι τα μέτρα του άξονα 2 που αναφέρονται στην προστασία του περιβάλλοντος. Ο τρίτος άξονας έχει σχέση με την ποιότητα της ζωής και με τη διαφοροποίηση. Τι σημαίνει αυτό? Ότι δίνει τη δυνατότητα στον καπνοπαραγωγό, ο οποίος δεν θέλει να καλλιεργήσει, να αλλάξει την καλλιέργειά του με μια επιχείρηση αγροτουριστική. Πρέπει όμως να σας πω, προτού κάνω την ανάλυση, ότι το μέτρο αυτό ήδη έχει λήξει. Εκπονήθηκε τον Οκτώβριο, τελείωσαν οι αιτήσεις τον Νοέμβριο και είναι ένα κονδύλι περίπου 53 εκατομμύρια ευρώ. Άρα λοιπόν η συζήτηση είναι εκ των ουκάνευ, κακώς συζητάμε. Δεν έχει καμία προφασιμότητα. Εκτός αν δεν υλοποιηθεί, δεν εγκριθεί και την επόμενη χρονιά δούμε τι θα γίνει. Αυτά λοιπόν τώρα είναι όλα τα μέτρα, όλο το πακέτο αυτό των 568 εκατομμυρίων ευρώ, τα οποία αφαιρούνται από τις τσέπες των καπνοπαραγωγών και επιστρέφει ένα κομμάτι με έμεσο τρόπο, όπως ανέφερα πριν. Τι πρέπει να κάνουμε? Εφιστώ την προσοχή και εδώ θέλω να υπάρχει μια οργάνωση και μια συγκεκριμένη αντιμετώπιση. Πρώτον, να κοιτάξουμε να δούμε να μην αποκλειστεί κανείς παραγωγός από το μέτρο 1.4.4 ανεξάρτητα αν έχει υποστεί μείωση πάνω από 25. Αν είναι κάτω από 25, διότι είναι πολύ άδικο. Ενδέχεται ένας παραγωγός ο οποίος παίρνει 10.000 δικαιώματα, υφίσταται μείωση 2.499 ευρώ και δεν είναι μέσα στο πρόγραμμα για 1 ευρώ. Άρα λοιπόν, το θέσαμε αυτό στον ειδικό γραμματέα του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης και του είπαμε ότι όλοι οι παραγωγοί θα κάνουν αιτήσεις συγκεκριμένες με ειδικό κατάλογο διαφοροποιημένο αναπρόβλημα, αναπερίπτωση. Άρα λοιπόν διεκδικούμε να μπουν να ενταχθούν όλοι ανεξαιρέτως οι καπνοπαραγωγοί οι οποίοι είχαν δικαιώματα στο μέτρο αυτό. Δεύτερον, θα διεκδικήσουμε το ποσό το οποίο κάνει συγκεκριμένα ο νομός να γυρίσει πίσω στους καπνοπαραγωγούς. Και το ποσό είναι μεγάλο, δεν είναι μικρό, ξεπερνάει τα 20 εκατομμύρια ευρώ. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι το ποσό αυτό πρέπει να επιστρέψει είτε με έμεσο είτε με άμεσο τρόπο στους παραγωγούς. Άρα λοιπόν δεύτερο ζήτημα το οποίο ευχαριστώ την προσοχή. Και το τρίτο είναι ότι πρέπει να έχουμε μια διαφορετική οργάνωση και αντιμετώπιση στα ζητήματα του καπνού. Σας είπα και προηγούμενα, αν αυτή η ενημέρωση γινόταν αναδημοτικό διαμέρισμα, αναχωριό και σε παραγωγό, σας πληροφορώ θα είχαμε διαφορετική εξέλιξη στην αποσυνδεδεμένη ή στη συνδεδεμένη καπνοκαλλιέργεια, διότι είδε και ποιες είναι οι επιπτώσεις, και θα είχαμε και πολύ διαφορετική αντιμετώπιση όσον αφορά την κοινή οργάνωση αγοράς του καπνού και τις περικοπές στις εισοδηματικές ενεργείες. Πρέπει να σας πω ότι το κλίμα το οποίο διαμορφώνεται σήμερα
εν ώψη και της νέας κοινής αγροτικής πολιτικής, δεν είναι βίωνο. Η συγκεκριμένη κοινή αγροτική πολιτική, η οποία εφαρμόζεται, να το ξέρετε ότι σε πανευρωπαϊκό επίπεδο έχει αποτύχει. Και αυτό δεν το ομολογώ εγώ εδώ, ούτε το ομολογώ ως χώρα, το ομολογεί η ίδια Ευρωπαϊκή Ένωση. Και έχει αποτύχει γιατί ήταν ένα κακέκτυπο αντίγραφο μια συγκεκριμένη πολιτική που εφήρμοσε οι ΗΠΑ στη δεκαετία του 1990, η οποία κατέρευσε μέσα σε μια διετία. Άρα λοιπόν την ίδια πολιτική προσπάθησε να εφαρμόσει και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Ήθελε να περιορίσει το αγροτικό εισόδημα, το πέτυχε. Ήθελε να αυξήσει τις εξαγωγές, απέτυχε. Ήθελε να μειώσει τις εισαγωγές, απέτυχε. Άρα λοιπόν, αυτό το μοντέλο το οποίο χρεοκόπησε ως κοινή αγροτική πολιτική στην Ευρωπαϊκή Ένωση, χρεοκόπησε και εδώ στη χώρα μας, θέλει σήμερα η Ευρωπαϊκή Ένωση να το αλλάξει. Και θέλει να το αλλάξει από το 2014, δηλαδή το 2013, εκπνέει πλέον αυτή η κοινή αγροτική πολιτική και να ισχύσει μέχρι το 2020. Για να μην έχουμε λοιπόν τα ίδια πράγματα τα οποία συνέβησαν κατά αυτό το χρονικό διάστημα, θα πρέπει να είμαστε ενημερωμένοι για το τι θα συμβεί από εδώ και πέρα. Πρέπει δεν να πάρετε υπόψη ότι το 2006 είχαμε 15, τώρα είναι 27 τα μέλη. Και ξέρετε ότι αυτές οι χώρες οι οποίες μπήκαν στην Ευρωπαϊκή Ένωση είναι πρώην ανατολικές χώρες οι οποίες έχουν μεγάλο αγροτικό τομέα. Άρα λοιπόν θα διεκδικήσουν χρήματα από την ίδια υπάρχουσα πίτα. Πρέπει να σας πω ότι η χώρα μας είναι η πρώτη χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση όσον αφορά στην στρεματική ενίσχυση. Παίρνουμε περίπου 592 ευρώ ανά εκτάριο. Καταλαβαίνετε λοιπόν, αν σας πω ότι η Βουλγαρία και η Γερμανία δεν φτάνουν ούτε τα 10. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι η μεγάλη αφέμαξη θα γίνει από τη δική μας την πλευρά. Και θα πρέπει ως χώρα να είμαστε προετοιμασμένοι για να δούμε τι πολιτική θα ακολουθήσουμε, τι θα προτείνουμε και εδώ χρειάζεται να είστε ενημερωμένοι. Εγώ σας είπα ότι είμαι διαθέσιμος να συνεχίσω αυτόν τον κύκλο των ενημερώσεων από εδώ και πέρα, όσο είναι βέβαια εφικτό, να έχουμε ανταλλαγή απόψεων, να συζητάμε, να διαμορφώνουμε άποψη και μέσα από τα θεσμικά όργανα αυτά να την προωθούμε προς τα κάτω, αλλά παράλληλα να την παλεύουμε κιόλας. Ποιοι δρόμοι λοιπόν ανοίγονται στην Ευρωπαϊκή Ένωση από εδώ και πέρα? Ο πρώτος δρόμος είναι να συνεχιστεί το ίδιο καθεστώς. Να ξέρετε ότι αυτή η πρόταση δεν έχει κανέναν υποστηρικτή στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Κανείς. Η δεύτερη πρόταση είναι σταδιακά να καταργηθούν οι ενισχύσεις σε όλες τις χώρες και να συνεχιστεί η ίδια κοινή αγροτική πολιτική. Οι υποστηρικτές είναι κάτι τις σκανδιναβικές χώρες. Δανίες, Σουηδίες. Και ο τρίτος δρόμος είναι να γίνει μία ανακατανομή πλέον, μία αναπροσαρμογή στις νέες συνθήκες της αγροτικής πολιτικής, να πάρουμε υπόψη τις κλιματικές αλλαγές και την προστασία του περιβάλλοντος και ιδιαίτερα την προστασία του εισοδήματος του αγρότη. Αυτή η πρόταση, και νομίζω ότι θα περπατήσει, αυτή θα υιοθετηθεί, αυτή έχει πιο πολλούς υποστηρικτές και σε αυτή την κατεύθυνση πρέπει να δράσουμε εμείς. Με γνώμονα πρώτον την προάσπιση των δικών μας συμφερόντων. Η χώρα μας πρέπει να προασπίσει τα τρία αυτά βασικά προϊόντα που έχει λάδι, βαμβά και καπνό, να κάνει και τις αντίστοιχες συμμαχίες με τις χώρες του Νότου που έχουν κοινά προβλήματα. Ξέρετε ότι στην Ευρωπαϊκή Ένωση υπάρχει μια διαρκής κόντρα, βορρά και νότου. Σε αυτή τη διαρκή κόντρα δίνεις και παίρνεις. Άρα λοιπόν η διαπραγμάτευση πρέπει να γίνει με τέτοιον τρόπο, ώστε από αυτή τη διαδικασία να κερδίσουμε, όχι να χάσουμε. Και αν θα χάσουμε, να χάσουμε όσο το δυνατόν λιγότερα. Πρέπει να σας πω ότι στην Ευρωπαϊκή Ένωση δεν έχουμε και το καλύτερο όνομα. Μια χώρα η οποία έχει αλλάξει σε 6,5-7 χρόνια 6 υπουργούς γεωργίας, μην νομίζετε ότι έχει ιδιαίτερες δάφνες στην Ευρωπαϊκή Ένωση, διότι δεν είναι δυνατόν σήμερα να πούμε σε 6 χρόνια να αλλάζει 6 υπουργούς και ο κάθε υπουργός να εφαρμόζει ό,τι θέλει αυτός για να φτιάξει σφραγίδα. Χωρίς να αποτελεί συνέχεια το έργο του προηγούμενου υπουργού. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι τέτοιου είδους προβλήματα δεν περιποιούν ιδιαίτερη τιμή στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και αυτό πρέπει να το γνωρίζουμε. Γι' αυτό λοιπόν λέω το εξής, ότι από εδώ και πέρα πρέπει να ασχοληθούμε πολύ σοβαρά με την κατάσταση η οποία διαμορφώνεται από εδώ και πέρα στην ελληνική γεωργία. Πρέπει να καταλάβουμε ότι ένας από τους δύο βασικούς πυλώνας της ανάπτυξης της οικονομίας στη χώρα μας είναι η γεωργία και ο άλλος ο τουρισμός. Εμείς δεν εκμεταλλευόμαστε τις εδαφοκλιματολογικές συνθήκες οι οποίες είναι ευνοϊκές. Έχουμε τέτοιους παράγοντες που μπορούν πραγματικά η δική μας γεωργία να γίνεται αγωνιστική.